τους φίλους μας τους Άγγλους που μας περιγελούνε. Μου είπε είναι Έλληνας και σίγα μια εβδομάδα και αμέσως ήρθα για να δω πως είναι στην Ελλάδα. Εδώ που ζείτε είναι καλά. Έχει ήλιο και ουζάκι. Και ξέρετε να φροντίζετε το τρυφερό μου κολαράκι. Αυτά. Είπατε είσαστε. Εγώ δεν υπήρχα. Με τα λεφτά μου τα καλά να βγείτε όλοι στην τρίχα. Κάτσε ρε φίλε κι άραξε. Δυο λόγια έχω εγώ. Για τα δικά σου χάλια έχω πολλά να πω. Εσύ που μας το παίζεις στο τέρας ηθικής, από ό,τι βλέπω έρχεσαι μόνο για να το πιείς. Ή μήπως να μιλήσουμε για τούτη τη γελάδα που σάχτες μετακόμισε και είναι μονίμως λιάδα. Σιλέτσε βρε τσιμπρέλιδες, άχρηστοι τσιποτσένοι. Απ' το κακό κόλλο σας όλο ένα και φορδένει. Γι' αυτό λοιπόν έχω κι εγώ και σας προτείνω κάτι. Τα αρχαία σας πουλήστε μας, δεν σας αφήσω μάτι. Και μιας και το ανέφερες και για τα αρχαία είπες, τα άλλα επιστρέψτε μας και αφήστε αυτές τις πίπες. Γιατί εσείς πλουτίζετε από τον πολιτισμό μας. Χοντρά τα φράγκα βγάζετε εις βάρος των τεχνών μας. Λοιπόν για να τελειώνουμε να πάμε στο σχολείο, ακούστε εδώ προσεκτικά τι έχω να σας πω. Λαός εμείς δεν είμαστε για να περιγελάτε. Τα χάλια σας να βλέπετε και όχι άλλους να κοιτάτε. Το θέμα εδώ το λύνουμε και δίχως πια κακία, του χρόνου σας προσμένουμε εδώ στη Παναγία. Μπράβο κοριτσάρες, καλό και το βράδυμα. Μην φύγει κανείς, από το πράγμα καλύτερα. Πρέπει να τα φέρουν και το όρο αυτοί το ξέρουν.